Τι να καταλάβετε εσείς από αυτό που έζησα εγώ σήμερα. Τι να καταλάβετε από φώτα, από κάμερες, από μπουμ! Απέσια. Εννοείται παίζεις απέσια. Γιατί για να παίξεις απέσια πρέπει πρώτα να παίξεις. Αλλά... Απέσια. Παίζετε απέσια. Εννοείται παίζεις απέσια. Γιατί για να παίξεις απέσια πρέπει πρώτα να παίξεις. Αλλά... Πώς να νιώσετε αυτές τις στιγμές που έζησα εγώ και που θα ζει όλη η Ελλάδα. Προσεχώς. Λοιπόν, από τα 33 subs, πόσα μπορούμε να τον πάμε τον Αρπακολάκο. Αρπακόλα. Για να δούμε. 33. 47. Οκ. Άμα ξακάνω άλλο ένα. Φύγετε ρε παιδιά, φύγαν όλοι. Θα πήγαν για κανένα καφέ. Μην κάνετε ένα subscribe ρε μαλάκες. Μην είστε τέτοιοι. Shout out bro, Αρπακολά. Περιμένω επόμενο βίντεο, τρελέ μου. Περιμένω επόμενο βίντεο. Respect.